έχουμε ξεκινήσει τη δραστηριότητα προ 18 μηνών. Η επιχείρησή μας ειδικεύεται στην παραγωγή και εμπορία ελληνικού παγωμένου γιαουρτιού. Είναι ένα προϊόν το οποίο βασίζεται σε πρώτες ύλες αποκλειστικά και μόνο ελληνικές. Μιλάμε δηλαδή για ελληνικό φρέσκο στραγγιστό γιαούρτι με χαμηλά λιπαρά και ελληνικό φρέσκο γάλα, το οποίο είναι επίσης με χαμηλά λιπαρά. Το συγκεκριμένο προϊόν σερβίρεται με πάρα πολλές παραλλαγές. Είναι ένα προϊόν το οποίο μπορεί να καταναλωθεί σκέτο, όπως είναι δηλαδή, ελληνικό παγωμένο γιαούρτι. Μπορεί να σερβιριστεί με τα toppings τα οποία βλέπετε εδώ στο μπάγκο, τα οποία είναι από φρούτα, υλικά του κουταλιού, σοκολάτες, μπισκότα, ξηρή καρπή, μέλι, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε δηλαδή. Όλα σχεδόν συμπληρώματα τα οποία μπορούν να μπουν στο παγωμένο γιαούρτι υπάρχουν στο κατάστημα. Επίσης, εκτός από την φυσική γεύση την οποία έχουμε και άλλες πολλές ακόμα παραλλαγές, όπως είναι φράουλα, μπισκότο, σοκολάτα, πάλι με βάση το ελληνικό παγωμένο γιαούρτι, έτοιμες γεύσεις μιλάμε τώρα, οι οποίες είναι επίσης με χαμηλά λιπαρά, και το γιαούρτι και το γάλα, και όλα αυτά τα γιαούρτια τα οποία σας έχω προαναφέρει είναι χωρίς την προσθήκη ζάχαρης. Ναι, είναι καθαρά ελληνικές γεύσεις, παραδοσιακό προϊόν, γιαούρτι με... Όλοι έχουμε μεγαλώσει με φρέσκο γιαούρτι και κάποιο γλυκό του κουταλίου. Ίσως βύσσινο, ίσως κηδόνι, σταφύλι. Είναι... Και οι ξένοι είναι ιδιαίτερα εντυπωσιασμένοι από το προϊόν, διότι η Ελλάδα παγκοσμίως θεωρείται ο παραγωγός με το καλύτερο ποιοτικό στραγγιστό γιαούρτι παγκοσμίως. Δηλαδή, να καταλάβετε, το στραγγιστό γιαούρτι παγκοσμίως αναφέρεται ως Greek yogurt. Μπορείτε να δείτε δηλαδή το παράδειγμα της Φάγε, του Όλυμπου, στην αμερικάνικη αγορά και γενικά στην παγκόσμια αγορά. Έχει ιδιαίτερη αποδοχή το στραγγιστό ελληνικό γιαούρτι. Άρα έχετε πολλούς ξένους Έχουμε πάρα πολλούς ξένους πελάτες, ναι, οι οποίοι το γνωρίζουν το προϊόν, γνωρίζουν το γιαούρτι. Πολλοί από αυτούς γνωρίζουν και το frozen yogurt, το παγωμένο γιαούρτι. Οι περισσότεροι από αυτούς δεν έχουν φάει Greek frozen yogurt και δοκιμάζοντας το προϊόν μένουν εντυπωσιασμένοι.